Κορίτσια! Ξεκινάει το πρώτο μας ωραίο χριστουγεννιάτικο mood βιντεάκι. Βλέπετε, έχουμε φτιάξει και το ωραίο το δεντράκι με πλεχτά στολίδια. Θα τα δούμε και αυτά σε βιντεάκι, σε live, κάτι θα δούμε. Λοιπόν, σήμερα ήθελα πάρα πολύ και θα τα ανεβάσουμε από τα πρώτα βίντεο να δούμε το snap frame. Αυτή την τσάντα που με έχετε ζαλίσει, πώς θα φτιάξετε την πιέτα, την ωραία εδώ, που έχει πάει στις αγριές μέλισσες που την κρατάμε από εδώ λίγο με την ωραία λυσίδα. Εγώ θέλω να κάνουμε τα ανοίγματα. Να σας θυμίσω ότι αυτό το snap, το frame, το μεταλλικό είναι σε 3 μεγέθη. Και έχετε δυσκολευτεί λίγο, να πω την αλήθεια, γιατί υπάρχουν γραπτές οδηγίες και ήρθε η ώρα τώρα να γίνει σε βίντεο. Πριν όμως πάμε να δούμε βήμα-βήμα, θέλω να δούμε μαζί τα υλικά που θα χρειαστούμε. 2 γουλ πομπον, θα το κάνουμε με το γουλ πομπον. Αυτό το snap θα πρέπει να γίνεται με νήματα που είναι λίγο μαλακά. Μπορείτε και με το πομπον το βαμβακερό, μπορείτε και με το φίμπρα το νήμα που έχουμε μέσα. Δείτε τα link από κάτω που θα σας βάλουμε. Εμείς θα το κάνουμε με το γουλ, να γίνει έτσι λίγο πιο χουχουλιάρικια. Το 20 εμείς το snap εδώ για να σας δείξω τα ανοίγματα. Αλλά να θυμάστε ότι μπορεί να πάρετε το 25 και το 30. Θα δούμε και τα ανοίγματα και για αυτά. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι νούμερο 6. Ένα βελονάκι νούμερο 5. Εννοείται, παιδιά, καταλαβαίνετε ότι θα χρειαστούμε μεζουρίτσα, λίγα μάρκερ, τη μεγάλη βελόνα της μπετονιά και τα ραπτικά, αυτά που ξέρουμε, βελονίτσες, καφιτσούλες κτλ. Λοιπόν, πάμε να τη δούμε λίγο, να την ξεκινήσουμε. Θέλω να σας δείξω λοιπόν τώρα σε μοβ πομπον νήμα, για να το καταλάβετε, που την έχουμε ετοιμάσει στο 20 frame, για να την έχουμε έτοιμη και να σας λέω και τις οδηγίες. Κοιτάξτε το λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο. Να σας πω από την αρχή ότι εδώ είναι με φίμπρα νήμα, εδώ είναι με γουλ πομπον. Το ίδιο πράγμα είναι ανάλογα τι αίσθηση θέλετε. Εδώ είναι το 25 και εδώ είναι το 20. Καταλαβαίνετε τις διαφορές στο μέγεθος. Πλέκουμε 2 κομμάτια. Αυτό είναι όλο η τσάντα. Δεν είναι δύσκολη. 2 κομμάτια και κάποιο κολπάκι εδώ πέρα που θα δούμε την πιέτα. Σήμερα λοιπόν θα μάθουμε πώς κάνουμε στο πλεχτό μας πιέτα. Αυτό θα μάθουμε. Βλέπετε τα ενώματα, λίγο για να τα δείτε στην αρχή. Δείτε εδώ πώς το έχουμε ενώσει στο πλάι. Και έλα, πάμε να το δούμε. Πολύ φάγαμε χρόνο με τις τσαντούλες και αυτά. Θα ξεκινήσω με το 20 το frame να σας το δείξω. Πώς ξεκινάμε, από εκεί. Προτιμώ να το κάνετε με άριχτο, κορίτσια, επάνω. Δεν θέλω, θα πάρω καλύτερα το, πού είναι το βελονάκι μου, θα πάρω το 5. Το 6 θα είναι για το πλεχτό. Πάνω στο frame θέλω να πάρετε το 5. Σας προτείνω να ξεκινήσετε με άριχτο. Η τσάντα εδώ είναι με άριχτο πάνω στο μεταλλικό. Εδώ δεν είναι με άριχτο, το βλέπετε, έχουμε γυρίσει το πλεχτό το ίδιο και το έχουμε ράψει μέσα. Σας προτείνω αυτόν τον τρόπο, εδώ. Και ο λόγος μόνο είναι ότι είναι πιο εύκολο και κλείνει καλά το snap αν τυχόν σας βγει χοντροκομμένο, που παρατηρώ λίγο στις ομάδες μας και στις φωτογραφίες που μου έχετε στείλει. Ναι, λοιπόν, πάμε κορίτσια, Χριστούγεννα, να φτιάξουμε την πιο ωραία τσαντούλα που δεν θα κρατάει καμία άλλη, μόνο εσείς. Λοιπόν, ντύσιμο, εδώ ντύνουμε το frame. Προσέχτε, με άνοιξε αρκετό νήμα. Θα σας δυσκολέψει λίγο στην αρχή. Περνάμε το πρώτο θυλάκι. Θα πάτε από κάτω. Θα πιάσετε τον πρώτο σας πόντο, λοιπόν, έτσι, βλέπετε. Και πάμε μετά. Παίρνουμε νήμα. Έχω 2 και προχωράω και τον ντύνω με άριχτα. 2 θυλάκια. Παίρνω νήμα. Έκανα το πρώτο μου άριχτο. Αυτό θα το γεμίσετε όλο. Δεν έχει σημασία πόσα. Να γεμίσει, να μην φαίνεται καθόλου. Ανάλογα το νήμα που θα έχετε, βλέπετε. Σας το δείχνω και σε ένα έτοιμο που το έχω. Παίρνω νήμα, πάω από κάτω. Εκεί, ξαναπαίρνω νήμα, κοιτάξτε πώς το κάνω. Παίρνω νήμα, ξαναπαίρνω, κάνω άριχτα δηλαδή και ντύνω. Ντύνω το snap, το frame, το μεταλλικό, όπως θέλει να το πούμε, το έλασμα. Έχει πολλές ονομασίες. Έλασμα είναι στην ουσία. Βλέπετε? Προχωράω. Εντελώς. Αυτό, όπως καταλαβαίνετε, μετακινείται. Το πάτε και εδώ. Άκρη-άκρη θα πάει, μην το φοβάστε. Το καταλάβατε, να το κάνουμε όλο άριχτο θέλουμε. Λοιπόν, δείτε λιγάκι ένα έτοιμο. Για να καταλάβετε λίγο αυτό το κομμάτι και να το αφήσουμε μετά στην άκρη. Εδώ το έχω ολοκληρώσει σχεδόν. Βλέπετε? Έχουμε φτάσει εδώ. Αυτά είναι εδώ. Σας τα τραβάω λίγο για να τα δείτε. Και
Σε αυτό εδώ το σημείο θα συνεχίσετε μετά και θα κάνουμε μία σειρά ακόμα άριχτα. Γύρω-γύρω, γιατί εκεί θα γίνει το ένωμα. Είναι ένα μικρό κολπάκι, δεν θέλω να πάτε και να ενώσετε απευθείας εδώ στα θυλάκια που δημιουργούνται, όπως είναι στο έτοιμο. Θέλω να πάτε και να το κάνετε άλλη μία σειρά άριχτα. Θα μπείτε εδώ, εκεί, και θα πάτε περιμετρικά άλλη μία ωραία σειρά και μετά είναι έτοιμο για το ένωμά του. Εκεί, προσοχή στα γουλ, πλέκονται πολύ εύκολα, είναι πολύ ωραίο νήμα, είναι μπουκλέ αν θυμάστε, τα έχουμε και εδώ σε αυτό το σημείο, είναι με γουλ, δηλαδή με μαλλί, υπάρχει με βελούδο, υπάρχει με βαμβάκι. Οι εφές είναι τελείως διαφορετικές και είναι ένα τρελό, ωραίο νήμα, κορίτσια, που είναι ένα φάσιο νήμα που το βγάλαμε στην παραγωγή και έχουμε τρελαθεί. Δεν ξέρω πόσα χρώματα έχω βγάλει. Ειλικρινά σας μιλάω, μπείτε στο e-shop και δείτε το link. Έχω πάνω από 35 χρώματα, 40 έχω φτάσει μόνο για το πομπον. Και την ονομασία μάλιστα τη βρήκε το κορίτσι μας η Πέρσα από το μαγαζί. Της άρεσε τα πρώτα τα βαμβακερά που είχαν βγει, που είχαν μέσα τα ποπονάκια. Αυτά. Και μετά τα βγάλαμε όλα πομπον. Η γουλ πομπον, η σενίλ πομπον, η βελούδο πομπον, η βαμβάκι πομπον. Του έμεινε το όνομα λοιπόν. Λοιπόν, έλα πολύ μιλάω, να σας πλέξω κιόλας. Άρα συνεχίζουμε έτσι λοιπόν γύρω τα άρεχτα. Με προσοχή στο μπουκλέ να μην φάτε κάποιο θυλάκι γιατί δεν φαίνεται καθαρά αν δείτε. Μπορεί να μπερδευτείτε. Έπεσε κάτω το κουβαράκι αλλά δεν μας πειράζει καθόλου. Μην σας πω ότι βολεύει κιόλας. Το κάνετε κι εσείς και εγώ το κάνω. Γιατί ανοίγει. Λοιπόν, βλέπετε, εδώ θέλω να προσέχετε τα θυλάκια σας. Άριχτα πάλι, όλο γύρω, περιμετρικά. Εδώ. Εδώ. Βλέπετε πως μεγαλώνει. Εδώ λοιπόν θα πάμε να ενώσουμε το πλεχτό που θα πλέξουμε τώρα. Θα μου πάτε γύρω λοιπόν, ναι, θα τελειώσετε εδώ όπως έχουμε μάθει. Πάμε όμως τώρα να πιάσουμε το ωραίο το νήμα μας για να πλέξουμε τα κομμάτια μας. Λοιπόν, θα σας πάρω αυτό το καινούριο νήμα γιατί εδώ το ξεκίνησα για να δείτε το snap πώς ξεκινάμε και το ντύνουμε. Λοιπόν, εδώ θέλω λοιπόν λίγο την προσοχή σας, θα μετρήσουμε λίγο. Έχουμε 3 μεγέθη. Κορίτσια, μην το ξεχνάτε. Εγώ πλέκω το 20, αλλά εσείς μπορείτε να κάνετε το 25, όπως είναι εδώ. Μπορείτε να κάνετε το 30 που γίνει μια ωραία μεγάλη τσάντα. Λοιπόν, θέλω να δείτε κάτι. Θα σας τα πω λίγο περιγραφικά για να τα καταλάβετε. Λοιπόν, για το snap, το 20 που θα πλέξω εγώ, με το νήμα το γουλ, με βελονάκι νούμερο 6, γιατί έχει σημασία, θα ξεκινήσω με 38 θηλιές ή 36 με 40 εκατοστά θα πάει το πλεχτό μου. Αν θα κάνετε το 25, θέλω να φτάσετε 50 εκατοστά τα πρώτα λυσιδάκια, 50 εκατοστά τα 2 κομμάτια για το 25. Για το 30 φτάνετε και πλέκετε 2 κομμάτια 60 εκατοστά. Τι καταλάβαμε σήμερα λοιπόν? Ότι πλέκουμε τα διπλάσια από το μήκος του snap. Το καταλάβαμε? Αυτό κάνουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο δικό μας, το 20 μας. Έχω ένα έτοιμο κομμάτι, θέλω να σας το δείξω για να καταλάβετε τι θα κάνουμε. Προσέχτε με. Εδώ. Εδώ έχει γίνει και η πιέτα. Πλέκουμε λοιπόν από εδώ και θα ξεκινήσω με 38 θηλιές ή 36 εκατοστά με το γουλ. Μπορεί να το φτάσετε και 40. Εντάξει, κορίτσια μου. Τι θέλω τώρα λοιπόν? Πλέκουμε λοιπόν μέχρι 24 εκατοστά που θα ξεκινήσει και η πιέτα. Αλλά πάμε να το δούμε λίγο στην πράξη που καθόμαστε και το κάνουμε έτσι. Λοιπόν, νηματάκι, πάλι το μουσταρδί. Έτσι μου έρχεται να πιάσω ένα άλλο νήμα στα χέρια μου. Τα βλέπω εδώ πέρα έτσι και τα έχω. Μ' αρέσουνε. Λοιπόν, πάμε. 38 θηλιές για το 20 μου το snap. Να θυμάστε, διπλάσια εκατοστά βάζετε για το κάθε snap. Έτσι ξεκινάμε. 2 κομμάτια ίδια. Η διαφορά είναι η πιέτα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25,
27, 28, 29, 30, 31, όπα. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Λοιπόν, σηκώνουμε και ένα πάντα γιατί θα γυρίσουμε. Λοιπόν, βλέπετε, άλλη μία φορά θα σας το πω γιατί θέλω να το μάθετε σωστά. Αυτό είναι 20. Τα δύο κομμάτια τα πλεχτά θα γίνουν τόσο. 36 με 40, το αντιλαμβανόμαστε. Είναι αρκετά πιο μεγάλο για να μπορεί να βγει αυτό το ωραίο εδώ πέρα το μπομπέ, τα κύματα που κάνει και η πιέτα μαζί. Εντάξει, γιατί χρειάζεται, η πιέτα θα το μαζέψει λίγο κιόλας. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με άριχτα μέχρι να φτάσουμε 24 εκατοστά. Από ό,τι βλέπετε προχωρήσαμε τα άριχτά μας και φτάσαμε 24 εκατοστά με 38 θυλάκια σε μένα. Ας κάνω και τα δύο τελευταία άριχτα στα 24 εκατοστά. Αν θέλετε να σας τα πω και σε σειρές, αλλά πιστέψτε με δεν είναι και καλό. Λοιπόν, σήκωσα το ένα άριχτο για να γυρίσω το πλεχτό μου. Θα σας εξηγήσω τώρα κάτι. Εφόσον ξεκίνησα με 38 θυλάκια, βάζω στο 14ο το μάρκερ εδώ, γιατί εδώ θα αρχίσουμε να κάνουμε την πιέτα μας. Στο 18ο και στο 22ο θυλάκι. Αν κάνετε άλλο μέγεθος ναπ τώρα μεταλλικό από ό,τι εμένα, θα σκεφτείτε στο κέντρο, που αυτό θα το μοιράσετε δια 3. Είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο, ναι. Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν μία σειρά τώρα άριχτα, με προσοχή, μέχρι να φτάσουμε στα μάρκερ μας, που θα ξεκινήσουμε την πιέτα μας. Λοιπόν. Άριχτο είναι, δεν το δείχνω και πολύ αναλυτικά, κορίτσια μου, το ξέρουμε όλες. Παιδιά, τι ωραία που πλέκεται το γουλ, το πομπόν. Πω, ειδικά αυτό το χρώμα, ειδικά αυτά τα μπουκλέ. Τελικά όσες φορές και να τα έχω πιάσει στα χέρια μου, μιλάμε δεν μπορώ, δεν τρελαίνομαι. Είναι και καινούριο νήμα και θέλω συνέχεια αυτό να πλέκω. Έχω αφήσει το κατενέλα, έχω αφήσει την αγάπη μου, δεν ξέρω τι θα γίνει. Θα μαλώσουν τα νήματα μεταξύ τους για μένα. Τι θα κάνω, δεν ξέρω. Είναι πολλά πια. Πόσα να πλέξω, βοηθήστε κορίτσια, βοηθήστε. Λοιπόν, άριχτα, λέω πολλά. Λοιπόν, πάμε, είναι και η γιορτινή διάθεση κορίτσια, μόνο να πλέξουμε θέλουμε, κάνει και κρύο έξω, θέλουμε να είναι γιορτινά. Φτάνουμε εδώ, με βλέπετε. Πλέκω το 14ο που έχει το μάρκερ. Εδώ είναι λοιπόν το 14ο, εδώ είναι το 18ο, άρα αφήνω αυτά εδώ τα λυσιδάκια 1, 2, 3, 4 και πάω και κάνω άριχτο εδώ. Με βλέπετε, εδώ. Τα αφήνω άπλεκα δηλαδή. Έτσι ξεκινάει και το πρώτο κομμάτι της πιέτας μας. Έφυγε και αυτό. Το βλέπετε. Πάμε τώρα, το επόμενο, αφήνω πάλι 1, 2, 3, 4 και πάω εδώ και κάνω άριχτο. Αφήνω άπλεκα λοιπόν άλλα 4. Και προχωράω, βλέπετε θα ξεκινήσει τώρα σιγά σιγά. Να τελειώσω τη σειρά μου με άριχτα. Η πιέτα για να ολοκληρωθεί έχει άλλη μία σειρά άριχτα. Αυτό είναι όλο. Δεν ήταν και δύσκολο, είδατε κάτι κολπάκια, είδατε πόσα πράγματα μπορεί να κάνει ένα βελονάκι. Και ειδικά αν είναι εργονομικό της Χάντιμπραντ, δεν το συζητάμε, κάνει και πιο πολλά πραγματάκια να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, καθώς να ξετυλίξω νηματάκι, αυτό το νήμα θέλω να μου το πλέκετε λίγο αφράτα, θέλω να μην το πιέζετε πολύ με το βελονάκι.
Θέλω να το πιάνετε και να το αγαπάτε. Θέλουμε το μπουκλέ του να αναδεικνύεται, να βγαίνει η ομορφιά του. Δεν είναι νήμα που πρέπει να το στριμώξουμε, να το στρίψουμε έτσι, με καταλαβαίνετε. Να μείνει εδώ, να βγει αυτό το γουλ που έχει πάνω του, το μάλινο, το μπουκλέ του. Και γι' αυτό έχει γίνει και έτσι. Αλλιώς επιλέγουμε ένα άλλο νήμα να πλέξουμε. Λοιπόν, φτάνουμε και στο τέλος. Σηκώνουμε πάλι ένα στον αέρα και πάμε να δούμε τη δεύτερη σειρά για την πιέτα μας. Εδώ είναι λίγο άχαρο ακόμα, αλλά έτσι είναι η αρχή της πιέτας. Λοιπόν, ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι, δεν τρώμε, δεν βάζουμε αυξήσεις, τίποτα. Μόνο εκεί που σας έδειξα με τα μάρκερ κάνουμε τις αλλαγές στο άριχτο. Ωραία. Θα τυλίξω λίγο νεματάκι ακόμα. Και φτάνουμε να είμαστε 2 θυλάκια πριν το μάρκερ εδώ, βλέπετε, 1-2. Θέλω λίγο την προσοχή σας γιατί και το νήμα είναι μπουκλέ και δεν θέλω να μου μπερδευτείτε. Λοιπόν, ένα έχουμε εδώ και ένα εδώ. Διπλώνουμε το πλεχτό μας, το βλέπετε. Εδώ. Προσέχτε, μην είναι διπλωμένο ήδη, διπλώνω και αυτό. Το κάνω άλλη μία για να το δείτε. Μπαίνω στο θυλάκι το άπλεκο που είναι στη σειρά μου. Μπαίνω και εδώ πίσω, στην πιέτα μου. Στο θυλάκι και στο δεύτερο θυλάκι. Μπαίνω και κάνω άριχτο. Εδώ. Τι έχω ακόμα? Έχω το θυλάκι που είναι το μάρκερ αυτό. Διπλωμένο. Και μπαίνω και εδώ. Μισό λεπτάκι, προσπαθώ να το κάνω όσο πιο αργά γίνεται για να το δείτε. Εδώ. Αυτά οι 2 κινήσεις γίνονται για να ολοκληρωθεί η πιέτα. Το είδαμε? Κοιτάξτε τι ωραία που έστρωσε τώρα μπροστά. Τη βλέπετε? Και πάμε τώρα στο επόμενο. Διπλώνουμε πάλι. Είναι η πιέτα ήδη 2 φορές. Διπλώνουμε από εκεί που είναι το μάρκερ άλλη μία. Να σας το βγάλω να το δείτε εδώ το μάρκερ. Εδώ. Και πάμε τώρα. Κάνουμε πρώτα την κίνηση ανάποδα, εκεί που είναι το μάρκερ πάμε, αφήνουμε λοιπόν το ενδιάμεσο, πάμε εδώ και πιάνουμε πίσω, εδώ και κάνω ένα άριχτο. Το περνάω μέσα από το πλεχτό, βλέπετε? Και άλλη μία φορά στο δεύτερο θυλάκι πια, όχι του μάρκερ, εδώ, πιάνω την πιέτα μου στα πίσω θυλάκια που ήταν άπλεκα, βλέπετε? Και συνεχίζω και κάνω ένα άριχτο. Αυτό ήτανε. Ελπίζω να μην σας μπέρδεψε λίγο το νήμα που είναι μπουκλέ και να το καταλάβατε καλά. Το χρώμα είναι ανοιχτό τουλάχιστον. Ορίστε. Κοιτάξτε το λίγο τι ωραία που βγαίνει. Βλέπετε, αυτή είναι η πιέτα μας που θα κάνουμε στο τελικό. Συνεχίζω λοιπόν τώρα να κάνω τα άριχτά μου εδώ, γιατί έχουμε 2-3 βηματάκια ακόμα που είναι ωραία να τα δούμε. Το ένομα του snap. Έχει και εκεί 2 tips ωραία, 2 ωραία κολπάκια. Γιατί έχουμε πει, θα πάμε σε άλλες καταστάσεις πια. Σε διαφορετικό τρόπο πλεξίματος εμείς και εσείς. Ναι, το χάντιμπραν και εσείς σε άλλους τρόπους. Πάμε να το τελειώσουμε όμως. Λοιπόν, θέλω να δοκιμάσετε να πλέξετε με κερατάκια στο κεφάλι, σας το λέω. Δεν είναι τόσο εύκολο, αλλά δεν πειράζει, χω. Έχουμε πει. Λοιπόν, κοιτάξτε με λίγο. Τελειώσαμε εδώ. Αυτό είναι το ένα κομμάτι. Λοιπόν, θα τελειώσω εδώ το νήμα μου, θα το κόψω για να μπορέσω να σας δείξω τώρα τα ενώματα με τη βελόνα μπετονιά στα 2 κομμάτια. Έχω το ένα έτοιμο, το θυμάστε που σας το έδειξα στην αρχή. Θα βάλω τη βελόνα τη μεγάλη, είναι 3 οι βελόνες μπετονιές στο σετ, εσείς θα πάρετε τη μεγάλη την μπλε. Ο μόνος λόγος που σε αυτή την τσάντα βάζουμε τη μεγάλη είναι ότι το νήμα είναι λίγο πιο χοντρούλι και είναι λίγο μπουκλωτό. Έχει λίγο το μαλάκι του, για να μην σας πιάνει ίνες, αυτό θέλω να προσέχετε. Όπως θα μπαίνει, βλέπετε, θα μου το στερεώσετε ωραία στην πίσω πλευρά. Εγώ τώρα θα το κάνω λίγο πρόχειρα, για να μην μας φάει το χρόνο από το βίντεο.
Θα κόψω τα κομμάτια για να μπορώ να πάω στο επόμενο βήμα, το ωραίο. Λοιπόν, σε αυτή τη τσάντα το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι το ένωμα. Εδώ με το δεύτερο κομμάτι βλέπετε. Είναι δύο τα κομμάτια. Να το δείξω λίγο στην έτοιμη να καταλάβετε. Έχουμε το μπροστά και το πίσω. Το ένωμα που θα κάνω τώρα είναι αυτό εδώ. Με βλέπετε εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Θα ενώσω πρώτα λοιπόν πίσω. Θα πάρω τη βελόνα μπετονιά. Όπως και να σας πω, το επόμενο βήμα σε αυτή τη τσάντα είναι το ένωμα σε αυτό εδώ το σημείο και μετά κάνουμε άρεχτο σε αυτή την πλευρά και σε αυτή την πλευρά ενώνοντας. Δεν πάμε περιμετρικά σε αυτή την τσάντα, ναι. Λοιπόν, έλα να το δούμε και θα δείτε ότι θα γίνει από τις πιο ωραίες τσάντες. Θα τις κρατάμε, θα πηγαίνουμε βόλτα. Είναι εντάξει και ειδικά με αυτή την αλυσίδα, παιδιά, εμένα μου αρέσει. Να σας πω κάτι, μου αρέσει και χωρίς αλυσίδα. Μ' αρέσει να το κρατώ και έτσι, πώς λέμε, αυτό το ποσέτ που κρατάμε, αυτό που το έχουμε εδώ και το κάνουμε έτσι, αυτό μου αρέσει. Μ' αρέσει γιατί είναι και χουχουλιάρικο, χωράει και πολλά πράγματα θέλω να σας πω. Προσοχή με τη βελόνα εδώ. Θα ξεκινήσω πάλι από τη μέση, μπορώ να βγάλω τα μάρκερ πια, εγώ λέω να τα βγάλω. Ωραία, νοικοκυρεμένα πράγματα, ωραία πράγματα, όπως είστε εσείς. Λοιπόν, πάμε. Εδώ έχουμε 38 και 38. Θα ξεκινήσω κάπου στη μέση, δεν μας νοιάζει να είναι ακριβώς μέση, το έχουμε ξαναδεί αυτό, Πιάνετε όλο το θυλάκι εδώ, δεν θα πιάσετε το μισό, γιατί το νήμα είναι μπουκλέ και δεν θα καθίσει και καλά. Λοιπόν, αφήνουμε νήμα εδώ, για αυτή την πλευρά και εγώ θα πάω να ενώσω την από εδώ πλευρά. Θυλάκι με θυλάκι, μπορεί να μπείτε και 2 φορές. Εκεί. Όλο το θυλάκι θέλω να μου πιάσετε. Και προσέχτε, αν σας πιαστεί η ίνα από το νήμα με τη βελόνα, βγάζετε τη βελόνα και την ξαναβάζετε. Μην τραβάτε το νήμα και του φεύγουν οι κλωστούλες του. Λοιπόν, προχωράμε έτσι και το ενώνουμε και από εδώ και από την άλλη πλευρά. Εδώ και μετά με το άλλο νήμα που μας περισσεύει από αυτή την πλευρά. Λοιπόν, κορίτσια μου, το τελειώσαμε, ράψαμε το κάτω κομμάτι, βλέπετε εδώ, κόψαμε και την κλωστούλα. Θέλω να σας δείξω κάτι τώρα. Εδώ είπαμε ότι θα κάνουμε μία σειρά άριχτο εδώ και μία σειρά άριχτο εδώ. Δεν θα πάμε περιμετρικά όπως συνήθως και θα το κάνουμε μάλιστα, ακούστε, ένα μικρό μυστικό της Handbrand. Ανάποδα. Θα μου το γυρίσετε. Αυτή είναι καλή. Ναι, γιατί έχει την πιέτα. Το γυρνάμε τι ωραίο που έγινε. Τι ωραίο που έγινε. Τι ομορφιά είναι αυτή, ρε κορίτσια. Λοιπόν, και θέλω να μου κάνετε το άριχτο εδώ και εδώ. Για ακούστε με σε αυτό που λέω και θα με θυμηθείτε. Θα βγάλετε το πιο ωραίο snap τσαντάκι που έχει γίνει. Θα μου ξεκινήσετε λοιπόν από αυτό εδώ το σας. Ξεκινήσουμε από αυτή την πλευρά. Λοιπόν, θα μου πάτε από εδώ, στην άκρη τώρα, δεν μπορούμε να πάμε από τη μέση. Θα μου πιάσετε εδώ το θυλάκι. Εδώ. Θα αφήσετε λίγο νηματάκι να υπάρχει και πάμε εδώ. Σε κάθε αλυσιδάκι και σε κάποια σειρά, άριχτο. Αν βλέπετε και πρέπει να μπει κάπου λίγο πιο κοντινό, πιο στενό, πιο κοντά, άλλο ένα και τα λοιπά, θα το βάλετε. Δεν θέλουμε να τραβήξει δηλαδή, βλέπετε, εδώ που είναι μεγάλο ας πούμε, θα μπορούσα να βάλω άλλο ένα. Και πάμε να φτάσουμε να κάνουμε άριχτο μέχρι το τέλος. Ωραίο άριχτο. Από εδώ θα γίνει και το ένωμα των πλαϊνών της τσάντας. Γίνεται μια ομορφιά, είναι λεπτομέρειες που εσείς και εγώ θα τις δούμε μαζί και θα βγάλουμε τις πιο ωραίες τσαντάρες που έχουν γίνει ποτέ. Θα τις ζηλεύουν οι μεγάλοι οίκοι που μου έχουν κάνει πλεχτές και μεγάλες τσάντες και θα λένε τις θέλω όλες αυτές για να κάθονται να μου κάνουν τις τσάντες μου. Το ξέρετε ότι και σε αυτούς μεγάλους οίκους είναι κάποια κυρίες, γυναίκες, γιαγιάδες από χωριά, ειδικά τις ιταλικές εταιρείες, ξέρετε ποιες λέω, να μην λέω ονόματα, αυτές κάνουν τις τσάντες. Να ξέρετε τις πλεχτές που βλέπετε στις πασαρέλες. Γιαγιάδες από τα χωριά. Και μπράβο τους. Λοιπόν, εδώ προχωράμε κανονικά, δεν μας εμποδίζει κάτι που είναι το ένωμα. Κάνουμε κανονικά το άριχτο.
Και εδώ. Και εδώ και προχωράμε έτσι μέχρι. Το στρώνουμε και λίγο να δούμε ότι το έχουμε βγάλει σωστά. Προχωράμε έτσι μέχρι εδώ και μετά θα πάμε από την κάτω πλευρά να κάνουμε πάλι μία σειρά άριχτο για να κάνουμε το ένομα. Ναι! Κορίτσια μου, κοιτάξτε λιγάκι, καταφέραμε και τελειώσαμε και το άριχτο από την άλλη πλευρά. Έχω αφήσει εδώ και τη μικρή την κλωστούλα. Θα πάρω λίγο να την κόψω να μην έχουμε τίποτα να βλέπετε. Δεν το ξαναεπαναλαμβάνω. Άντε να σας το πω άλλη μια φορά. Άντε να σας το πω. Λοιπόν, κάναμε άριχτο εδώ, κάναμε άριχτο εδώ και ήρθε η ώρα που θα ενώσουμε το πλεχτό μας. Αφήνουμε λοιπόν τα βελονάκια μας στην άκρη και ήρθε η ώρα να κόψουμε ένα ωραίο μεγάλο κομμάτι νήμα. Εντάξει. Καλό είναι να είναι μεγάλο για να μην έχουμε ενώματα, δηλαδή να μας φτάσει να ενώσουμε την τζαντούλα μας. Τι θέλω τώρα εδώ να σας δείξω. Κάναμε το άριχτο, είπαμε, από την ανάποδη πλευρά. Το θυμάστε? Δείτε λίγο. Αυτή είναι η καλή που θα φαίνεται η πιέτα εδώ και εδώ είναι η ανάποδη. Κάναμε το άριχτο. Με τον ίδιο τρόπο θα ενώσουμε κιόλας από την ανάποδη. Θα το πάρω έτσι για να το δείτε. Βλέπετε? Θα το διπλώσω, είμαι ανάποδα. Εδώ είναι η καλή μου, εδώ είναι ανάποδα. Θα το φτιάξω ωραία και θα πάω να ενώσω αυτά τα δύο. Είναι και ο λόγος που σας έκανα ανάποδα τα άριχτα. Ναι! Λοιπόν, δείτε λίγο. Ένομα είναι πάλι, εύκολα πράγματα. Βρείτε μου τη μέση, θα πάτε θυλάκι, θα σας το ξεκινήσω, λέω, από κάτω, δεν πειράζει. Λοιπόν, θα πιάσετε όλο το θυλάκι, δεν θέλω να πιάσετε μόνο το ένα. Το νεύρο, όλο το θυλάκι, είναι καλύτερα σε αυτό το νήμα. Αφήνουμε λίγο νήμα, είμαστε από την πίσω πλευρά του, όλο στην ανάποδη. Μπαίνετε μέσα εδώ. Προσέχετε να μην σας φεύγουν, βλέπετε και εμένα το νηματάκι, να μην πιάνει η βελονίτσα, απαλά. Με αγάπη που λέω και με χαμόγελο. Βλέπετε, μου πιάστηκε ήδη. Κοιτάξτε, αυτό δεν θέλω να σας γίνει. Μισό λεπτάκι. Εκεί. Με αγάπη λοιπόν, στοργή και προδέρ, με ένα πλεχτό μπορεί να γίνει τέλειο, κορίτσια. Από τα πιο όμορφα πλεχτά. Και όπως σας έχω πει, να χαμογελάτε, γιατί το πλεχτό σας θα βγει πιο χαμογελαστό. Το θυμάστε αυτό? Θα το πω ξανά. Θέλετε? Θα βγει και το πλεχτό. Το ξύλωσα επίτηδες για να το ξανακάνω, γιατί μου πιάστηκε μια κλωστούλα. Πάμε. Εδώ. Ξανά εδώ. Ωραία. Πιάνω ολόκληρο το θυλάκι και τα δύο του νεύρα, όχι τη μία γραμμούλα που πιάνουμε στις περισσότερες τσάντες. Και πάμε θυλάκι με θυλάκι. Με αγάπη, στοργή και προδέρμ. Ωραία. Και εδώ. Βλέπετε σιγά σιγά που ενώνουμε. Πάμε έτσι λοιπόν μέχρι επάνω, όχι πολύ τεντωμένο, αυτό θέλω να σας πω. Το ίδιο θα γίνει από την άλλη, εδώ, για να πάμε μετά να ενώσουμε το έλασμά μας από πάνω. Εντάξει, κορίτσια μου? Κορίτσια, τα καταφέραμε. Κοιτάξτε, κάναμε το ένομα, βλέπετε, και από τη μία και από την άλλη. Έγινε ένα ωραίο καλαθάκι και προσέχτε τώρα τι θα κάνουμε. Αφήνω την πετονιά πια, τη βελόνα στην άκρη με το νήμα μου. Δεν τη χρειαζόμαστε άλλο. Θα πάμε απευθείας στο ένομα. Δεν θα μιλήσουμε για φόδρα εδώ, γιατί θέλω να δείτε αναλυτικά κάποια πραγματάκια. Το γυρνάμε από την καλή του, όπως είναι, και τώρα θα δείτε ένα ωραίο κολπάκι. Πώς γίνεται αυτό που με ρωτάτε συνέχεια στον πάτο. Σαν να είναι ραμμένο, σαν να είναι διπλωμένο, μου λέτε. Προσέχτε, βλέπετε, από μόνο του γίνεται αυτό εδώ. Δείτε το λίγο.
Θα το φτιάξουμε, να είναι ωραίος που βλέπετε. Δείτε λίγο. Μπαίνει αυτό μέσα και όταν θα φτιάξετε την τσάντα, αυτό θα καθίσει έτσι. Όπως το έχετε δει και στο έτοιμο το δικό μου. Λοιπόν, να το καλαθάκι, έτοιμο με την πιετούλα του. Πάμε τώρα να δούμε πώς θα το ενώσουμε. Θα χρειαστούμε 4 μάρκερ, εγώ λέω, μπορεί και παραπάνω. Ή αν έχετε και μανταλάκια στο σπίτι, βάλτε και μανταλάκια. Βάλτε ό,τι θέλετε, γιατί την τσάντα τη θέλω ίσια, ραμμένη σωστά, όμορφα. Εδώ λοιπόν στο άριχτο που τελείωσα πριν τη σειρά, δεν το κόβω το νήμα, με βλέπετε. Το έχω κρατήσει και πάω απευθείας και ενώνω. Μην κόβουμε και πολλά κομμάτια. Λοιπόν, από εδώ είμαστε. Να είναι ο μηχανισμός μπροστά, εδώ, έτσι. Προσέχτε με τι θα κάνω τώρα, να σας το δείξω όσο γίνεται καλύτερα. Εδώ πάνω. Βγάζω το νήμα μου. Πάμε λοιπόν να βάλουμε εδώ σημαδάκια πριν αρχίσουμε να ενώνουμε, να ράβουμε δηλαδή. Ξεκινάμε εδώ που είναι η μέση, που είναι το κούμπομα, από εδώ κλείνει, βλέπετε είναι ο μηχανισμός, σε αυτό εδώ το σημείο το αφήνετε και έξω από το άριχτο εννοείται. Βάζετε εδώ ένα ωραίο, εδώ είναι η μέση μας, θα σας το δείξω και από την άλλη για να μην μου μπερδευτείτε. Εδώ. Βλέπετε, η μέση του είναι εδώ, η μέση του είναι εδώ που είναι ο μηχανισμός του. Βάζουμε ένα μάρκερ ακριβώς εδώ και εδώ που είναι ο μηχανισμός. Εκεί. Θα βάλω άλλα 2 και εσείς θέλω να βάλετε μάρκερ αρκετά για να είστε σίγουρες. Εκεί που είναι η πιέτα λοιπόν, εδώ, θέλω να βάλετε μάρκερ για να είστε σίγουροι θα σας βγει ίσια. Δεν θέλουμε να βγει τίποτα στραβό. Εδώ, στη μέση της πιέτας. Εδώ για να δούμε λοιπόν πώς θα κάτσει και είπαμε ότι έχετε και τα μάρκερ βοηθάνε και τα μανταλάκια, αντί να πλώσουμε ρούχα, θα πάμε να κάνουμε, πού είναι η βελονίτσα μου η ωραία, το νήμα είναι αυτό που είχα ακόμα πάνω στα άριχτα στο έλασμα, είπαμε δεν κόβω καινούριο, με αυτό θα ράψω γύρω γύρω. Λοιπόν, και γιατί είναι εδώ, θα σας το βάλω, εδώ είναι γιατί από εδώ ξεκίνησα, θα ξεκινήσω από εδώ και το ένωμά μου. Έλα κορίτσια, είναι εύκολο, δεν είναι δύσκολο. Είναι γιατί με ρωτήσατε και πριν από λίγο σε μηνύματα. Είναι εύκολο και για μία αρχάρια αν ακολουθήσει. Η πλέξη είναι εύκολη. Τα ανοίγματα με την πιέτα δεν τα λες και δύσκολα αν τα καταφέρει κάποιος να τα κάνει σωστά. Εγώ θα το σύστηνα ανεπιφύλακτα να το κάνει και κάποιος που δεν ξέρει να πλέκει καλά-καλά. Να έχει κάνει κανένα 2 πλετσαντούλες, ναι. Αυτό. Και έχετε κάνει κι εσείς κάτι ωραία ελάσματα. Έχω τρελαθεί. Εδώ. Ένα ωραίο ένομα, δυνατό, στιβαρό. Να μην φαίνεται, γιατί εκεί είναι όλη η ομορφιά που είναι η πιέτα, ειδικά μπροστά στην πιέτα. Βλέπετε, όταν στερεώνουμε καλά τα κομμάτια μας και τα έχουμε βάλει σωμερές και με μάρκερ και αυτά, είναι πολύ εύκολο να προχωρήσεις. Αν δεν τα έχετε βάλει ίσια, μπορεί και να μετράτε και να μην σας βγει και να βγει λίγο στραβά και να ξυλώνετε. Αυτό ισχύει για όλα τα ελάσματα και τα frame που έχουμε, τα vintage, τα τσαντάκια, ό,τι έχει αυτό το μεταλλικό και πρέπει να βγει ίσιο για να το ράψουμε κυκλικά γύρω-γύρω. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε πριν ράψουμε είναι να μετρήσουμε σωστά, να το βάλουμε κάτω. Θέλετε με μεζούρα, θέλετε με το μάτι, θέλετε με θυλάκια. Αυτό είναι όλο το θέμα. Αλλιώς έχει ξύλωμα. Κοιτάξτε τώρα λιγάκι. Το ξανακάνω άλλη μία για να το δείτε. Εδώ. Όλο το θυλάκι πάλι, δεν μου παίρνετε το ένα νεύρο μόνο από το θυλάκι, όλο το θυλάκι σε αυτή τη τσάντα. Βλέπετε? Και έτσι προχωράμε μέχρι να τελειώσουμε όλο τον κύκλο. Πάμε εδώ, πάμε από εδώ και ξαναρχόμαστε εδώ στο μάρκερ που ξεκινήσαμε στην πιέτα. Και ελάτε τώρα να σας τη δείξω έτοιμη στην ωραία τη μόβ, ώστε να μην βλέπουμε μόνο ένομα, αλλά παιδιά θα βγει και αυτή πάρα πολύ ωραία. Είναι αυτό το χρώμα φανταστικό, κοιτάξτε ακόμα και τώρα αν την κλείσω χωρίς να είναι ραμμένη, κάτι γίνεται. Πάμε να δούμε τη μόβ, την ωραία, την τσάντα που είδατε και στην αρχή. Δείτε το λίγο, είναι ακριβώς το ίδιο νήμα, είναι το μπουκλέ. Το νήμα, αντί να είναι όμως μουσταρδί που πλέκαμε πριν, είναι στο μόβ. Έχει ακριβώς τα ίδια ανοίγματα, έχει ακριβώς το ίδιο snap, το 20.
και είναι φανταστική. Δείτε τη λίγο. Θα μπορούσε να μπει αλυσίδα, θα μπορούσε να την κρατάς εδώ σαν να είναι πορτοφολάκι. Ό,τι θέλετε εσείς. Αν μπει αλυσίδα μπαίνουν εδώ κρικάκια, όπως έχουμε βάλει εδώ σε αυτή την τσάντα. Κρίκο μηχανισμό λεπτό εδώ και εδώ, και ειδικά αν τη συνδυάσετε με την αλυσίδα αυτή, την ποτέκα του στυλ, τη μεγάλη, την ακριλική, που είναι πανάλαφρη αλυσίδα. Είναι από τις πιο ωραίες αλυσίδες που έχω φέρει. Είναι 1 μέτρο και ξέρετε το στυλ που το βρίσκεται, το έχετε δει. Λοιπόν, αυτή ήταν λοιπόν το snap frame της Hadi Brand και της Κατερίνας. Λοιπόν, είναι το πρώτο γιορταστικό λοιπόν βιντεάκι που κάναμε. Ελπίζω μέσα στις γιορτές να το καταφέρετε, να το φτιάξετε και μετά φυσικά. Αλλά θα χαρώ πολύ να δω τις δικές σας. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας, γράψτε μου ό,τι σχόλιο θέλετε, στείλτε μου ό,τι φωτογραφία από τσάντα θέλετε. Εγώ θα είμαι εκεί να το δω, να το διαβάσω, να σας απαντήσω και φυσικά κάθε εβδομάδα ένα νέο βιντεάκι εσείς και εγώ μαζί. Φιλάκια πολλά! Χω κορίτσια, φιλάκια, γεια!